Παιδιά, γεια σας. Είχαμε πει ότι σήμερα θα δείξουμε πώς να καθαρίζουμε ένα χλωροκοπτικό. Τι κάνω εγώ βασικά. Και μετά από κάθε δουλειά και όταν είναι να το... που θέλουμε να το αποθηκεύσουμε. Τέλος πάντων, εδώ τώρα έχω δίσκο πάνω. Πάμε να κάνουμε λίγο το δίσκο. Το πρώτο θέμα που πρέπει να κάνουμε είναι να λύσουμε το δίσκο που έχει πάνω ή οτιδήποτε κεφαλή που έχει. Λοιπόν, λύσαμε προφυλακτήρα, ό,τι είχε να κάνει με δίσκο, κυκλοφορία κλπ. Πάμε τώρα εδώ. Να σκεφτείτε ότι αυτό τώρα είναι 2 μέρες δουλειά, Θα ανοίξουμε το φίλτρο του. Αυτό είναι από 2 μέρες δουλειά και όχι γεμάτες 2 μέρες. Συνήθως εγώ κάθε φορά το φυσάω μόλις τελειώνει 1 μέρα. Όταν θέλω να το αποθηκεύσω, εγώ τώρα επειδή έχω καιρό να το ανοίξω, θα ανοίξω τα πάντα, να το φυσήξω και μέσα. Και τώρα ήρθε και ο φίλος μας ο Δαβίδη να τον δείτε. Έλα Δαβιδάκο, πώς από εδώ? Τι κάνεις? Καλημέρα στην ομάδα. Τι έγινε, δεν φαίνεται το λόγο, αλλά δεν πειράζει. Τι έγινε? Καλά εσύ? Πώς και από εδώ? Είπα να περάσω το φίλο μου το GD. Σωστό. Λοιπόν, τι καθαρίζουμε στο χλωροκοπτικό? Χορτοκοπτικό. Χορτοκοπτικό. Σίγουρα το φίλτρο. Το φίλτρο, κάθε Έτσι. πότε? Στις 3 φορές μια φορά. Στις 3 φορές μια φορά. Καλά το πας. Αν είσαι επαγγελματίας. Αν δεν είσαι, μια φορά Εντάξει, το τώρα χρόνο. στους ιδιώτες, τώρα με το χρησιμοποιεί μια φορά το χρόνο, θα το καθαρίσει και θα το ξαναποθηκεύσει. Ναι. Σωστά. Και όταν θέλουμε να το αποθηκεύσουμε, Χωρίς βενζίνη. αδειάζουμε βενζίνη. Ναι. Το να κάνουμε, Και το λάδι καλό θα είναι να το αδειάσουμε. Τη ρόμιζα, δεν την καθαρίσουμε. Οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Κοίτα τι έχει πιάσει. Ναι. Τι άλλο να βγάλουμε και το καπάκι. Τι λες? Κάτω και το καπάκι τζάπα είναι. Γιατί να το βγάλουμε όμως το καπάκι? Γιατί θα έχει μαζέψει κάτι μέσα, αυτό. Είναι το μοτέρ του μέσα. Ψύχτρες, το ένα το άλλο. Όλα Άμα αυτά. δεν τα φυσήξουμε, θα ζεσταίνεται ακόμα περισσότερο το μοτέρ. Συμφωνείς? Συμφωνώ. Μπράβο. Να το κλείσω τώρα. Ποιο να κλείσεις? Την κάμερα. Γιατί είναι Να εδώ? πούμε 2 κουβέντες. Εντάξει. Την κλείσω. Να λύσω πρώτα. Άντε λύση. Θέλω να πούμε κουβέντες. Γιατί πού ήσουν? Βολτά. Ναι. Κάτσε ρε φίλε, εμείς δουλεύουμε εδώ και εσύ πας βόλτα με το μηχανάκι σου. Ωραίος, ντυμένος, χαβαλέ, κουρεμένος, ομοφάντας. Κουρεμένος όμως από ποιον? Παιδιά, συγγνώμη κιόλας, ζητείτε και γυναίκα για το φίλο μου τον Δαβιδάκο, έτσι. Τι λες ρε τον έβαλε Είναι μέσα. πολύ καλό παιδί. βάλω Λοιπόν, μέσα. το βγάλαμε και το καπάκι του. Κοίτα εδώ Δαβιδάκο τι έχει πιάσει. Φαντάσου αυτό εδώ έχει να καθαριστεί ούτε μήνα. Φέρε την κάμερα να τους το δείξουμε. Παιδιά, αυτό είναι
καθαρισμένο ούτε μήνα. Για να καταλάβετε τι έχει. Να τα σημαίνω και κοιτάξτε όλο το υπόλοιπο. Γενικά τα χορτοκοπτικά πιάνουν πολύ μαυρίλα, πολύ σκόνη μέσα και θέλουν συνέχεια καθάρισμα. Τώρα τι θα κάνουμε? Έλα, τράβα εσύ. Τώρα όλα τα εξαρτήματα, εγώ, γιατί είμαστε επαγγελματίες, με το φίλο μου τον Δαβίδ, Πάντα. έχουμε πλυντήριο που τα βάζουμε. Τώρα δεν σας λέω εσείς να έχετε πλυντήριο, εμείς τα βάζουμε σε πλυντήριο για να τα πλύνουμε. Γιατί μας βολεύει. Γίνεται και καλύτερη. Θα τα αφήσουμε να μουλιάσουνε τα πάντα. Έχει φάρμακο μέσα. Και τώρα τι κάνουμε, Δαβιδάκο? Δεν Τι ξέρω. χρειαζόμαστε πάντα? Να έχουμε αέρα. Χωρίς αέρα σωστή δουλειά δεν γίνεται. Για να φυσήξουμε το μοτέρ, κοιτάξτε τι θα βγάλει. Αυτό. Πριν ένα μήνα δεν το κάναμε περίπου. Περίπου πριν ένα μήνα. Το κάνατε δηλαδή, εγώ ήμουν τεμπέλης. Εντάξει, θα μου πεις ο επαγγελματίας τώρα δεν μπορεί, ο ερασιτέχνης δεν μπορεί να κάνει αυτό γιατί δεν έχει αέρα, δεν έχει τέτοιο. Αλλά γενικά δείχνουμε τι χρειάζεται να κάνει. Δεν έχει καθαρίσει, θα ρίξουμε σπρέι μετά, θα το ξαναφυσήξουμε. Πάμε στη βρύση να το πλύνουμε όλο, να μην μείνει πάνω έτσι. Αυτό το πλύσιμο και το φίλτρο το κάνουμε κάθε φορά, κάθε 2 μέρες δηλαδή περίπου. Και να πω κάτι, όταν θα φυσάμε, είναι καλό να κλείνεις τον αέρα. Να μην πηγαίνουν σκουπίδια μέσα. Καταλάβαμε? Πάμε να καθαρίσουμε και ερχόμαστε. Λοιπόν, και αφού πήγαμε, καθαρίσαμε τα πλαστικά και αυτά και όλο το χορτοκοπτικό, δεν είναι κάτι, με ένα νεράκι και με ένα Scotch Brite καθαρίζει και γίνεται πένα. Φυσήξουμε λίγο το φίλτρο. 2 μέρες δουλειά, Θα φέρω ένα πινελάκι να το κάνουμε. Αυτό είπαμε, το κάνω. Ανοίξαμε και το πλαστικό του εδώ, το καθαρίσουμε, αφού το κάναμε, το κάνουμε και εδώ λίγο. Δεν είναι αναγκαστικό να το κάνουμε όλοι, να τα κάνουμε όλα αυτά. Καλό είναι, εγώ έχω λίγο πιο ψυχασθένεια με όλα αυτά.
και μ' αρέσει να τα έχω καθαρά. Άλλοι θα μου πούνε δεν χρειάζεται, δεν κάνει. Εντάξει, μαζί σου. Εμένα μου αρέσει να τα καθαρίζω και να είναι σαν καινούρια. Τώρα αν του κάνω καλό ή όχι, ο καθένας το παίρνει πάνω του. Αλλά εγώ πιστεύω ότι ένα καθαρό μηχανάκι δουλεύει πολύ διαφορετικά από ένα βρώμικο μηχανάκι. Ρίξουμε και λίγο στο φίλτρο, αν και νομίζω ότι θα τα αλλάξω. Πώς αλλάζουμε μπουζί? Βγάζουμε την πίπα από πάνω το πλαστικό, λύνουμε το μπουζάκι με το κλειδί του. Κάθε φορά που παίρνουμε ένα μηχάνημα έχει κλειδί μέσα, το ελέγχουμε. Καλό το βλέπω, αλλά επειδή έχω καιρό θα το αλλάξουμε. Λοιπόν, το έχουμε. Έχει και αέρα σήμερα. Δεν θέλει να το στρίξετε πολύ, δεν χρειάζεται. Και μετά πάμε να βάλουμε την πίπα και αφού βάλουμε και το λαστιχάκι, έτσι αλλάζει το μπουζί. Είμαστε κομπλέ από μπουζί. Θέλουμε φίλτρο, είπαμε θα αλλάξουμε και φίλτρο. Φέρνουμε και το φίλτρο. Αλλάζουμε και το φίλτρο, πετάμε το παλιό. Πάει, θα βάλουμε καινούριο. Μας κάνει, γιατί ήταν και πολύ καιρό. Να ξέρετε ότι η Stihl για τα μηχανήματά της έχει έτοιμα κοιτάκια service, το οποίο έχουν φίλτρο αέρα, μπουζί και φίλτρο βενζίνης. Το φίλτρο βενζίνης το είχαμε αλλάξει. Εγώ κάθε φορά που αλλάζω φίλτρο μπουζί ή φίλτρο βενζίνης οτιδήποτε, τα γράφω σε ένα χαρτί για να ξέρω τι έχω κάνει. Λοιπόν, τώρα αυτό να σας το δείξω πως είναι. Αφού το
καθαρίσαμε το μηχάνημα, θα το αφήσουμε για λίγο στην άκρη. Και θα πάμε να καθαρίσουμε ένα-ένα τα εξαρτήματα. Και αφού το καθαρίσαμε, πάμε λίγο εδώ. Τι μας έμεινε? Να βάλουμε γράσο στην κεφαλή. Δεν το ξεχνάμε ποτέ. Και αφού βάλουμε το γράσο, βγάλουμε πάλι τη βιδούλα. Ποτέ δεν ξεχνάμε να βάλουμε γράσο. Και αφού κάναμε και αυτό, δεν έχει μείνει κάτι άλλο. Νομίζω είμαστε πανέτοιμοι να το αποθηκεύσουμε. Λοιπόν, πάμε να του ρίξουμε μια ματιά. Δεν έμεινε κάτι άλλο. Λοιπόν, εγώ κάνω αυτό στο χορτοκοπτικό, όλη αυτή τη διαδικασία όταν είναι να το αποθηκεύσω. Γιατί εμένα το χορτοκοπτικό δουλεύει περίπου 4 με 5 μήνες το χρόνο. Δεν το δουλεύω παραπάνω. Όταν όμως είναι για αποθήκευση, όταν όμως το δουλεύω τους 4-5 μήνες αυτούς που είναι και έχουμε δουλειά, μετά σχεδόν κάθε μέρα ή ανά 2 μέρες το φίλτρο θα το φυσήξω, θα καθαρίσω την κεφαλή μπροστά, θα κοιτάξω αν θέλει γράσο κλπ. Το μέσα δεν μας ενδιαφέρει τόσο πολύ, αλλά όταν πάει για αποθήκευση πρέπει να το κάνω. Δεν χρησιμοποίησα κάτι, καλό είναι να έχουμε αέρα για να γίνει σωστά η δουλειά, απαραίτητα, το καταλαβαίνετε όλοι. Εμένα το πλυντήριο εργαλείων με βολεύει, καθαρίζει πολύ πιο γρήγορα και πιο καλά. Αλλά μπορεί να το κάνεις και να τα πλύνεις στο χέρι. Τώρα ένας που δεν είναι επαγγελματίας δεν νομίζω ότι χρειάζεται όλα αυτά. Έναν αέρα λίγο πολύ όλοι μπορεί να έχουμε και να βοηθάει. Τι άλλο έχει μείνει? Δεν χρησιμοποίησα καθαριστικό multi-clear Steel. Έχει, όλες οι εταιρείες βγάζουν καθαριστικά και οτιδήποτε άλλο αν έχει, δεν υπάρχει πρόβλημα. Ένα βουρτσάκι θέλεις, ένα σαν πινελάκι για να μπορεί να καθαρίζεις. Και εμένα, το ξαναλέω, μ' αρέσει να είναι καθαρό. Αλλιώς να πηγαίνεις σε μια δουλειά και να είναι το μηχάνημά σου καθαρό, και αλλιώς να πηγαίνεις σε μια δουλειά και να είναι το μηχάνημά σου βρώμικο. Σκεφτείτε ότι πας σε μια διασκέδαση, ένα γάμο, όλοι πλένουμε τα αυτοκίνητά μας. Γιατί μας αρέσει να είναι πλημμένα, να πάμε να διασκεδάσουμε. Λες και θα διασκεδάσουμε το αυτοκίνητο, όχι. Το ίδιο είναι και τα μηχανήματα, πιστεύω. Αυτά, και μέχρι την άλλη φορά τι λέμε? Μείνετε ασφαλείς. Γεια σας.